Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Θόδωρος Πάρλας. Γνωστός ως Πάρλας ο ψεύταρος ή ψευτοθόδωρος. Χειρότερα. Και καμαρώνετε βλέπω. Μα είναι να μην καμαρώνω, κυρία. Εγώ δεν είμαι ένας τυχαίος ψεύτης όπως τόσοι και τόσοι άλλοι τίμοι και ευυπόλοιπτοι πολίτες. Εγώ είμαι ένας ψεύτης με ταλέντο, κυρία. Εγώ είμαι ένας ψεύτης με ταλέντο, κυρία. Εγώ είμαι ένας ψεύτης με ταλέντο, κυρία. Έχω και μια λέξη που δεν μου αρέσει αυτό, τη λέξη δυσπιστία. Οι νέοι, νομίζω αυτοί όλοι, πέρα από την ανεργία, πέρα από την έλλειψη εμπιστοσύνη στο μέλλον, δυσπιστούν απέναντι στο πολιτικό σύστημα. Για μερικούς αυτό γίνεται δυσπιστία στη δημοκρατία, το οποίο είναι λάθος, αλλά συμβαίνει και αυτό. Να σας πω για κάτι να επιστρέψω στην αρχή της συζήτησής μας. Αλλά δυστυχώς δεν είναι εύκολο να αντιμετωπιστεί η δυσπιστία αυτή. Εγώ σήμερα μπορώ να το υποσχεθώ ότι θα έχουμε στην Ελλάδα δωρεάν ασύρματο Wi-Fi ίντερνετ σε όλη την Ελλάδα σε ένα χρόνο. Μάλιστα. Αυτό είναι... Να, πρέπει να το κάνετε τώρα που το είπατε όμως. Το κάνω, μα και γι' αυτό το είπα. Ναι. Θα γίνει. Και το έχω ψάξει για να το πω. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και δείχνει στους νέους ότι κάποιος νοιάζεται. Δεν λέω ο Σαμαράς. Δεν έχει καμία σημασία ο Σαμαράς στο όποιο κόμμα. Νοιάζεται ότι υπάρχει Ελλάδα που νοιάζεται για αυτά τα παιδιά. Μάλιστα. Διαφορετικά καήκαμε. Είμαι ένας ψεύτης πολύ ειλικρινής. Για την ακρίβεια, ο πιο ειλικρινής ψεύτης που θα μπορούσατε να βρείτε. Είμαι ένας ψεύτης πολύ ειλικρινής. Για την ακρίβεια, ο πιο ειλικρινής ψεύτης που θα μπορούσατε να βρείτε.